Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Farmer Revolution. Βρίσκομαι στην Άουσα και συγκεκριμένα σε εγκαταστάσεις της εταιρείας Pythagora Spray, όπου είναι και αντιπρόσωπος της εταιρείας Vesco. Δίπλα μου έχω τον τεχνικό της εταιρείας, τον Γιάννη. Γεια σου, Γιάννη. Γεια σας και από εμάς, καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Η Vesco είναι μια Ιταλική εταιρεία που κατασκευάζει εργαλεία κοπής, χειρός και μπαταρίας. Πέρα από την πώληση των προϊόντων, έχουμε και μια πολύ καλή εξυπηρέτηση στο σέρβις και τα ανταλλακτικά. Πολύ σημαντικό αυτό, διότι δεν είναι ότι απλά πρέπει να αγοράσουμε ένα μηχάνημα αν είναι οικονομικό ή πιο ακριβό. Απλά ένας επαγγελματίας θα πρέπει να κοιτάει και τι υποστήριξη υπάρχει πίσω από αυτό. Βεβαίως, ναι, είναι πολύ σημαντικό, διότι ό,τι και να χρειαστεί, δεν είναι ότι το πήραμε και το πετάμε. Να μπορέσουμε να το συντηρήσουμε, να μην πάνε άδικα τα χρήματα που δώσαμε. Τα εργαλεία είναι επαγγελματικά, σέρβις, υποστήριξη, υπάρχουν τα πάντα ό,τι και να χρειαστεί. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό ότι ο ένας επαγγελματίας να κοιτάει και τι υπάρχει πίσω από το εργαλείο που υπάρχει στην υποστήριξη Ναι, για να τον καλεί. Ειδικά ένας επαγγελματίας που ένα μηχάνημα βγάζει μεροκάματο από αυτό έτσι και το ακριβώς. δουλεύει πολλές ώρες την ημέρα απαιτητικά και για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Άρα χρειάζεται να υπάρχει, εκτός την ποιότητα του εργαλείου, να υπάρχει και υποστήριξη ώστε ό,τι και να χρειαστεί να είναι γρήγορη η επισκευή Άμεση, και να μπορέσει να συνεχίσει την εργασία του. έτσι ακριβώς, άμεση επισκευή και εξυπηρέτηση. Σημαντικό αυτό. Οπότε κρατάμε ότι όσοι θέλετε να επιλέξετε ένα μηχάνημα που προορίζεται για επαγγελματική χρήση, κοιτάμε εκτός τα τεχνικά χαρακτηριστικά του μηχανήματος αλλά και την υποστήριξή του. Ας περάσουμε όμως στην πιο βασική ερώτηση που θα ρωτήσουν οι περισσότεροι. Είναι γιατί κάποιος να επενδύσει σε ένα ψαλίδι της τάξης των 500 ευρώ, ίσως και παραπάνω, και γιατί να μην αγοράσει ένα πιο οικονομικό ψαλίδι, ας πούμε, των 200 ευρώ. Πολύ σημαντικό κομμάτι είναι η ποιότητα των υλικών. Έχουν μεγάλη διαφορά από τις λάμες, από τα πλαστικά, τα ηλεκτρονικά τους, και αυτό βοηθάει να επεκτείνεται η ζωή του προϊόντος, ακόμα και στις μπαταρίες τους. Εδώ να τονίσω ότι όλα τα εργαλεία της εταιρείας Vesco είναι για επαγγελματική χρήση, Είναι άρα επαγγελματικά. καλύπτουν σίγουρα την ποιότητα κατασκευής, που μπορεί να είναι το πλαστικό, που είναι το πιο απλό, μπορούμε να πούμε, ότι από εκεί καταλαβαίνουμε και αμέσως αν ένα εργαλείο, προσωπικά που έχω δοκιμάσει τόσα πολλά, όταν το πιάσεις στο χέρι σου και δεις ότι είναι μια συμπαγή πλαστικά με καλή ποιότητα, που δεν έχουν σοχές, καλή συναμολόγηση, όλα αυτά σίγουρα δείχνουν μια προσεγμένη δουλειά κυρίως. Ακριβώς. Εκτός από τα πλαστικά όμως που είναι το πιο απλό και εξωτερικό, στο εσωτερικό έχουμε και ένα μοτέρ. Τα μοτέρ όλων των Vesco ψαλιδιών είναι brushless mortar, ε, χωρίς καρβουνάκια, γιατί είναι πιο μειωμένη και υπάρχει τριβή, είναι πιο μειωμένη Και η σίγουρα όλα τα απόδοση. εργαλεία που έχουν brass motor έχουν και πιο μεγάλη απόδοση, είναι πιο δυνατά δηλαδή σε σχέση με τα απλά, μεγάλη Μεγαλύτερη διάρκεια μακροζωία, ζωής. που είναι σημαντικό για ένα επαγγελματικό εργαλείο. Εδώ τις λάμες τις βλέπω γράφουν πάνω Italy. Οι λάμες κατασκευάζονται στο εργοστάσιο της Vesco, τις φτιάχνει ο ίδιος ο Vesco στην εταιρεία του. Είναι σφυρίλατες, έχουν άλλη σκληρότητα, είναι πιο εξειδικευμένη κοπή. Και φυσικά η λάμα είναι και αυτή που δέχεται και τη μεγαλύτερη καταπώνηση Τη πάνω στο μεγαλύτερη ξύλο, οπότε σφύριλα. θέλουμε ένα υλικό που να έχει αντοχή, Έτσι να ακριβώς. κρατάει, να είναι ακονισμένο, δηλαδή να κόβει όσο το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Άρα πετυχαίνουμε αυτό με μια λάμα ποιοτική. Πετυχαίνουμε τη μακροζωία, καθαρή κοπή, Σημαντικό αυτό για έναν επαγγελματία. έτσι. Σίγουρα χρειάζεται τη συντήρησή της, το ακόνισμα, όπως και όλες οι λεπίδες. Απλά είναι πολύ διαφορετικά τα μέταλλα και σίγουρα πιο αντοχής. Βασικό κομμάτι αυτό. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που πιστεύεις ότι πρέπει να προσέξουμε σε ένα επαγγελματικό εργαλείο, προφανώς πρέπει να είναι και η μπαταρία. Ναι, η μπαταρία του είναι λιθίου. Έχουμε δει ότι η απόδοσή της είναι πολύ καλή και ότι η διάρκεια ζωής είναι αρκετά, δηλαδή, και είναι μέσα στα πλαίσια που μας δίνει ο κατασκευαστής, γιατί έχουμε δει σε ανώνυμα προϊόντα ότι ναι, 5 ώρες, αλλά ποτέ δεν είναι 5 ώρες, Προφανώς. και σύντομα, ας πούμε, με την πάροδο του Μειώνεται η χρόνου απόδοση της μειώνεται και μπαταρίας. πέφτει η απόδοσή του. Οπότε προφανώς ένα επαγγελματικό εργαλείο που συνοδεύεται από μια ποιοτική μπαταρία
μας δίνει την τάση που πρέπει φυσικά, αλλά και την ανάλογη αυτονομία στο ψαλίδι ή οτιδήποτε εργαλείο είναι αυτό, για να μπορέσουμε να το δουλέψουμε επαγγελματικά. Έτσι ακριβώς. Γιάννη, τι άλλο χαρακτηριστικό πρέπει να προσέξει κάποιος όταν πάει να αγοράσει ένα, για παράδειγμα, ψαλίδι μπαταρίας? Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το μοτέρ, η ισχύς και τα watt, έτσι. Εδώ τώρα, μιας και λες ισχύ και watt, καθώς έχω προσέξει με τόσες παρουσιάσεις που έχω κάνει, ότι για παράδειγμα ένα ποιοτικό εργαλείο, εδώ για παράδειγμα το μικρό ψαλίδι της εταιρείας Vesco, το μοντέλο H30, γράφει πάνω ότι η ισχύ του μοτέρ είναι 350 watt. Έτσι ακριβώς. Επειδή τα έχω δοκιμάσει όλα τα ψαλίδια της εταιρείας Vesco και είναι πραγματικά πάρα πολύ δυνατά, επίσης έχω προσέξει ότι πολύ οικονομικά ψαλίδια, δηλαδή της τάξης των 100 ευρώ, αναφέρουν μια πολύ μεγάλη τιμή όσο αφορά το μοτέρ σε watt. Δηλαδή βλέπεις ένα ψαλιδάκι μικρό και σου γράφει πάνω 800 ακόμα και 1000 watt. 1000 watt. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι στα πολύ οικονομικά ψαλίδια μην δίνεται πολύ μεγάλη σημασία στην ισχύ των watt που αναφέρονται, καθώς θεωρώ ότι δεν ισχύουν, ίσως δεν είναι η πραγματική ισχύ του μοτέρ και να είναι απλά η ονομαστική. Εδώ μπροστά μας έχουμε 3 ψαλίδια της εταιρείας Vesco. Με τι κριτήρια κάποιος επιλέγει ένα ψαλίδι? Πρώτα πρέπει να ξεκινήσουμε και να δούμε με τι καλλιέργεια έχουμε και τι θέλουμε να κόψουμε. Το μέγεθος του κλαδιού, για παράδειγμα εδώ το H30 χρησιμοποιείται σε αμπέλια, έχει πιο μικρή κοπή, έχει 30 χιλιοστά άνοιγμα κοπής και άλλα κλαδιά πιο μικρού διαμέτρου. Είναι ένα ψαλίδι δηλαδή για κάποιον που θέλει να κάνει γρήγορες κοπές σε μικρή διαμέτρου κλαδιά κυρίως, κάτω από 30 χιλιοστά. Μικρό μέγεθος, πολύ βολικό, που είναι σημαντικό και αυτό, να βολεύει στο χέρι. Οπότε ανάλογα το είδος καλλιέργειας που έχουμε, επιλέγουμε και το ανάλογο ψαλίδι σύμφωνα πάντα με την διάμετρο κοπής της λάμας, ας πούμε. Μετά έχουμε το H37 που πάμε σε 37 χιλιοστά άνοιγμα κοπής, την μπαταρία ενσωματωμένη για πιο ισχυρό και μεγαλύτερης διατομής κλαδιά. Φαίνεται το συγκεκριμένο ψαλίδι ότι, επειδή το έχω δοκιμάσει και αυτό όπως έχω πει, είναι ένα ψαλίδι που μπορεί να μας καλύψει σε οτιδήποτε καλλιέργεια και να έχουμε δεντροκαλλιέργεια, ακόμα και σε έναν ελαιόνα, που το τονίζω αυτό γιατί η ελιά γενικά έχει σκληρό ξύλο, οπότε θέλουμε ένα ψαλίδι που να μπορεί να καλύψει τέτοιες κοπές και σε μεγάλη διάμετρο. Και σίγουρα και αυτό πολύ βολικό στο χέρι. Πολύ βολικό, εύχριστο. Εδώ μετά από αυτό το μοντέλο μπορούμε να περάσουμε στο H40, το οποίο λόγω της μπαταρίας του, το ότι το έχουμε στη ζώνη ή στο σάκο πλάτης, έχουμε μειωμένο βάρος, μεγαλύτερη απόδοση, είναι πιο ισχυρό. Εδώ το βάρος πραγματικά είναι μειωμένο, πάρα πολύ ελαφρύ, γιατί η μπαταρία δεν είναι πάνω στο ψαλίδι, αλλά βρίσκεται εδώ που μπορούμε να τη βάλουμε ουσιαστικά στη μέση μας και με το καλώδιο να τροφοδοτήσουμε το ψαλίδι. Εδώ έχουμε 40 χιλιοστά διάμετρο κοπής, οπότε είναι ένα ψαλίδι προφανώς για επαγγελματική χρήση, για κάποιον που κάνει κοπές με μεγάλη διάμετρο συνεχόμενα, οπότε χρειάζεται ένα ψαλίδι να είναι ξεκούραστο. Φυσικά όμως, εδώ να τονίσω ότι και στο H37 υπάρχει αυτή η δυνατότητα να αφαιρέσουμε την μπαταρία πάνω από το ψαλίδι με τη βοήθεια εδώ το καλώδιο προέκταση ουσιαστικά της μπαταρίας. Οπότε αφαιρούμε την μπαταρία πάνω από το ψαλίδι, το τοποθετούμε στη μία άκρη του καλωδίου και το άλλο μέρος του από το καλώδιο πάνω στο ψαλίδι. Οπότε ένα πολύ μεγάλο μέρος βάρος ουσιαστικά του ψαλιδιού αφαιρείται και το κάνει και αυτό ξεκούραστο στη χρήση του. Έτσι ακριβώς. Και λόγω του ότι η μπαταρία του είναι μικρή, ας πούμε, σε όγκο, μπορεί να χωρέσει ακόμα και στην τσέπη μας. Πολύ βασικό και αυτό. Οπότε υπάρχουν λύσεις ανάλογα. Βέβαια το βάρος σε έναν επαγγελματία που δουλεύει, όπως είπαμε, πολλές ώρες την ημέρα και για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, εάν αφαιρεθεί όσα γραμμάρια, ακόμα και 200 γραμμάρια, 300-400 γραμμάρια μια μπαταρία πάνω από το ψαλίδι το χέρι μας, έχει μεγάλη διαφορά, ας πούμε. Οπότε είναι σημαντικό και αυτό για έναν επαγγελματία κλαδευτή. Γιάννη, πιστεύεις η ταχύτητα κοπής παίζει σημαντικό ρόλο σε ένα ψαλίδι? Σίγουρα για έναν επαγγελματία πιστεύω πως ναι.
Σίγουρα πετυχαίνουμε μειωμένο χρόνο εργασίας. Ε, Η ταχύτητα φυσικά έχει να κάνει και με το άνοιγμα του ξύλου που κόβουμε, καθώς γνωρίζω ότι τα ψαλίδια διαθέτουν δύο επιλογές όσον αφορά το άνοιγμα των λεπίδων. Ανάλογα με τη διάμετρο του κλαδιού που κάνουμε, το ρυθμίζουμε κατάλληλα. Δηλαδή, αν θέλουμε να κόψουμε κλαδιά με μικρή διάμετρο, επιλέγουμε τη δεύτερη σκάλα και έτσι πετυχαίνουμε και εκεί πιο γρήγορα. Μεγαλύτερη ταχύτητα, ναι, σωστά. Μιας και το κανάλι δεν μένει μόνο στη θεωρία αλλά και στην πράξη, ας ενεργοποιήσουμε κάποια ψαλίδια να κάνουμε και κάποιες κοπές. Βεβαίως. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με το H30. Γενικά η κατηγορία αυτή των ψαλιδιών είναι η αγαπημένη μου γιατί έχουν πολύ καλή εφαρμογή πάνω στο χέρι μας. Το ενεργοποιούμε. 2 φορές σκανδάλι. Βλέπουμε ότι βρίσκεται στη μέγιστη διάμετρο κοπής του ψαλιδιού και ουσιαστικά μπορούμε να πετύχουμε, όπως βλέπουμε, πολύ γρήγορες κοπές και μάλιστα το ψαλίδι δεν ζορίζεται καθόλου. Τώρα, αν θέλουμε να κάνουμε κοπές με μικρότερη μάλλον διάμετρο, πατάμε παραταμαία τη σκανδάλι, έχει μικρύνει και ουσιαστικά μπορούμε να πετύχουμε πιο γρήγορες κοπές. Σωστά. Ας ενεργοποιήσουμε και το μεγαλύτερο μοντέλο, το H37. Ένα ψαλίδι με μεγάλη διάμετρο κοπής, πολύ ενισχυμένο. Πετυχαίνουμε κοπές, ειδικά στην ελιά, πολύ ξεκούραστες. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και με ακρίβεια. Και με ακρίβεια. Πραγματικά φοβερό. Ας δοκιμάσουμε και το μεγαλύτερο, το H40, που εδώ σίγουρα το συγκεκριμένο ψαλίδι έχει την δυνατότητα, λόγω ότι έχει μειωμένο βάρος, μιας και η μπαταρία βρίσκεται εκτός του ψαλιδιού, πολύ μεγάλη ταχύτητα. Είναι η μεγαλύτερη ταχύτητα. Η διαφορά είναι πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη σε σχέση με τα υπόλοιπα και γενικά με όσα ψαλίδια έχω δοκιμάσει. Οπότε αυτό που λέμε ότι ένας επαγγελματίας δεν κοιτάει μόνο το κόστος του ψαλιδιού, αλλά τι μπορεί να κερδίσει επενδύοντας σε ένα ψαλίδι ποιοτικό και με πραγματικά επαγγελματικές προδιαγραφές. Πολύ σωστό. Μιας και αναφέραμε ότι τα ψαλίδια της εταιρείας Vesco προορίζονται για επαγγελματική χρήση, άρα ο επαγγελματίας που θα επιλέξει ένα από τα ψαλίδια της εταιρείας Vesco θα είναι σίγουρα σε σκληρή χρήση για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και σίγουρα ίσως τύχει κάποια βλάβη ή το πιο απλό, το service. Τι γίνεται σε αυτήν την περίπτωση? Σίγουρα είναι πιο σκληρή η χρήση, γι' αυτό και εμείς έχουμε επενδύσει σε μια μεγάλη γκάμα ανταλλακτικών. Όταν λες μεγάλη γκάμα ανταλλακτικών, υπάρχει περίπτωση να χρειαστεί κάτι, ένα ψαλίδι, να μην το έχετε και να πρέπει να το παραγγείλετε? Όχι, υπάρχουν τα πάντα εδώ πέρα και ετοιμοπαράδοτα. Έτσι ώστε Καλύπτει άμεση επισκευή ό,τι και να γίνει, γιατί όπως είπαμε κάποιος δουλεύει επαγγελματικά, άρα ζει από το συγκεκριμένο εργαλείο. έτσι ακριβώς. Άρα έχετε επενδύσει στο κομμάτι της άμεσης επισκευής για να καλύψει οτιδήποτε και αν γίνει. Μπορούμε να εξυπηρετήσουμε άμεσα. Στο service τι γίνεται? Όταν λέμε service τι εννοούμε? Service. Υπάρχει ένα στάδιο, ας το πούμε, που πρέπει να κάνει και ο αγρότης από μόνος του. Μια λίπανση και ένα γρασάρισμα. Η απλή διαδικασία, προφανώς και ένα κόνισμα, γιατί πρέπει να είναι κοφτερή η λάμα για να κόβει και να μην ζορίζει το ψαλίδι. Αυτά είναι στα πλαίσια του χειριστή. Από εκεί και πέρα μπορεί να γίνει κάτι άλλο πιο εξειδικευμένο? Όταν έρχονται εδώ τα ψαλίδια για επισκευή ή για συντήρηση, το ανοίγουμε εξ ολοκλήρου το ψαλίδι. Εδώ να τονίσω ότι προφανώς υπάρχει τεχνογνωσία για να γίνει αυτό. Υπάρχει εξειδίκευση. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό ένας απλός αγρότης, γιατί θα δημιουργήσει περισσότερη ζημία ή οτιδήποτε άλλο πρόβλημα στο ψαλίδι. Ναι, εμείς το ανοίγουμε εδώ όλο, κάνουμε ένα βαθύ καθαρισμό και ένα γρασάρισμα σε πιο δύσκολα μέρη που δεν θα μπορούσε να γίνει επιφανειακά. Άρα εδώ ουσιαστικά κάνοντας όλη αυτή τη διαδικασία που φτάνετε σε σημείο που δεν μπορεί να κάνει service ένας απλός αγρότης, άρα ελέγχεται όλο το ψαλίδι και για τυχόν προβλήματα που μπορεί να γίνουν στο μέλλον να εμφανιστούν, άρα θα προβλεφθεί μια τέτοια ζημιά. Σίγουρα, ναι. Καλά είναι μια συντήρηση, ας πούμε, να γίνεται στο τέλος της σεζόν, να γίνεται προληπτικά. Προληπτικά, σωστά. Έτσι.
για να είναι και σίγουρα ο αγρότης ή ο χειριστής ότι δεν θα το αφήσει και στη μέση της χρονιάς. Οπότε αυτό που να κρατήσουμε ουσιαστικά, ότι προληπτικά ένα επαγγελματικό εργαλείο θα πρέπει να πηγαίνει στο service, να γίνεται ένας έλεγχος και μια συντήρηση σε πιο μεγάλο βαθμό από τον απλό μπορεί να κάνει ο χειριστής, και αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά το εργαλείο συνεχίζει να είναι αξιόπιστο Πολύ και σωστά. μεγαλώνουμε και τη μακροζωία του. Επεκτείνουμε και τη μακροζωία του. Και φυσικά να παραμείνει λειτουργικό και για την επόμενη σεζόν. Εκτός από τα ψαλίδια μπαταρίας που είδαμε της εταιρείας Vesco, διαθέτει και δύο μοντέλα σε αλυσοπρίωνα μπαταρίας. Εδώ έχουμε το H100, όπου έχει κοινή μπαταρία με το H30, και το H150, όπου έχει κοινές μπαταρίες με το H37. Όσο αφορά το H37 και το H150, υπάρχει δυνατότητα να τα μετατρέψουμε και σε κονταροπρίωνα και κονταροψάλιδο με τις προεκτάσεις της εταιρείας Vesco. Εδώ έχουμε μια σταθερή ουσιαστικά προέκταση. Και εδώ έχουμε μία απτυσσόμενη. Οπότε πολύ εύκολα μπορούμε να διαμορφώσουμε το ύψος ανάλογα την κοπή που θέλουμε να κάνουμε. Ένα άλλο χαρακτηριστικό και πολύ καλό που έχει η εταιρεία Vesco, καθώς διαθέτει ένα σύστημα, πώς λέγεται? Easy Clip. Easy Clip, καθώς βιδώνουμε πάνω στο ψαλίδι εδώ κάτι σαν ένα μικρό μπαλάκι και το κλειψάκι αυτό το βάζουμε στη ζώνη μας και πολύ εύκολα μπορούμε, όταν δεν δουλεύουμε το ψαλίδι, χωρίς να χρειάζεται κάποια θήκη, να το βάζουμε πάνω στη ζώνη μας και όταν χρειαστεί, απασφαλίζουμε εδώ την ασφάλεια που έχει, βγαίνει και το δουλεύουμε. Φυσικά αυτό μπορεί να γίνει και σε άλλα ψαλίδια, Ναι, άλλες εταιρείες που γίνεται μέσω ενός ημάντα. μέσω ημάντα και μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε οποιαδήποτε εταιρεία ψαλίδια. Οπότε είναι πάρα πολύ βολικό και το συγκεκριμένο σύστημα. Φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε και τα εργαλεία χειρός, καθώς όλοι από εκεί ξεκινήσαμε, είτε ήταν ένα πριόνι χειρός, είτε ένα ψαλίδι χειρός. Και εδώ βλέπουμε ότι η εταιρεία Vesco έχει μια πολύ μεγάλη γκάμα από κλαδευτικά εργαλεία. Από πριόνια, ψαλίδα, αλλά και πραγματικά ψαλίδια χειρός όλων των τύπων. Πολύ σωστά. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε ψαλίδια ουσιαστικά διπλής κοπής όσο αφορά, μάλλον δύο λεπίδες που κινούνται παράλληλα μία από την άλλη. Έχουμε ψαλίδια στυλ αμμόνι, δηλαδή σταθερή επιφάνεια το κάτω μέρος του ψαλιδιού και το πάνω μέρος είναι που κόβει, αλλά έχουμε και ένα ψαλίδι. Εδώ έχουμε ένα ψαλίδι διπλής κοπής, το οποίο πετυχαίνουμε καθαρή κοπή και να μην ξεφτίζει το κλαδί μας δεξιά και αριστερά, όπως κάνουν τα παραδοσιακά ψαλίδια. Οπότε ουσιαστικά ανάλογα και εδώ το είδος εργασίας που πρέπει να κάνουμε, υπάρχει μια πραγματικά πολύ μεγάλη ποικιλία από ψαλίδια, ώστε να πετύχουμε σωστά την εργασία που πρέπει να κάνουμε. Από τα χειροπρίωνα υπάρχει και σπαστό και ίσιο, τα έχω δοκιμάσει όλα πραγματικά εξαιρετικά, αλλά αυτό που με έχει κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι οι ψαλίδες της εταιρείας Vesco, τα μέταλλα πραγματικά εξαιρετικά. Είπαμε ότι κατασκευάζει και τις λεπίδες η εταιρεία Vesco, αλλά με μια ψαλίδα χειροκίνητη ουσιαστικά μπορούμε να πετύχουμε κοπές σε κλαδιά με πολύ μεγάλη διάμετρο πάρα πολύ εύκολα. Οπότε και για κάποιον που μένει παραδοσιακά σε εργαλεία κλαδέματος, υπάρχει και εδώ μια πολύ μεγάλη ποικιλία. Έχοντας δει πραγματικά την πολύ μεγάλη γκάμα των εργαλείων της εταιρείας Vesco, τόσο από χειροκίνητα αλλά και μπαταρίας, αυτό που θέλω να σας ρωτήσω, Γιάννη, τελικά αξίζει κάποιος, πρέπει να επενδύσει σε ένα ποιοτικό εργαλείο, ειδικά αν είναι επαγγελματίας? Φυσικά και αξίζει, γιατί πετυχαίνει μεγαλύτερη ταχύτητα στην εργασία του, έτσι. Εννοείται είναι η ποιότητα και η αξιοπιστία. Πέρα από αυτό είναι και η τεχνική υποστήριξη. Η τεχνική υποστήριξη θεωρώ ότι πραγματικά είναι για ένα επαγγελματία ένα από τα βασικότερα κριτήρια μετά τις τεχνικές προδιαγραφές και την ποιότητα κατασκευής του μηχανήματος. Είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό κριτήριο, ώστε ό,τι και να χρειαστεί να ξέρω ότι υπάρχει μια υποστήριξη από πίσω. Όσο αφορά το κόστος των εργαλείων, αυτό έχει να κάνει ανάλογα το πόσο θέλει να επενδύσει κάποιος, τις απαιτήσεις του, και μην ξεχνάμε ότι η αγορά είναι γεμάτη από εργαλεία. Μπορεί να βρούμε ψαλίδια από 100 ευρώ έως και 1.500 ευρώ. Οπότε ο καθένας επιλέγει ένα εργαλείο όπου καλύπτει τις δικές του ανάγκες, αλλά φυσικά και τις δυνατότητές του. Γιάννη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πληροφορίες που μας έδωσες. Ευχαριστούμε και εμείς. Χάρηκαμε πάρα πολύ.
Οπότε τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.